Αποκάλυψης Ιησού Χριστού εινέδοκεν. Αυτό ο Θεός διήξε του εις δούλης αυτού. Αδεί γενέστε εντάχει και εσήμανεν. Αποστήλας δια του αγγέλου αυτού το δούλο αυτού Ιωάννη, ως εμαρτύρησεν, των λόγων του Θεού και την μαρτυρίαν. Ιησού Χριστού, όσα είδεν. Μακάριος ο αναγινώσκων και οι ακούοντες, τους λόγους της προφητείας και τηρούντες. Τα εν αυτοί γεγραμμένα, ο γάρ καιρός εγγύς. Ιωάννης τα εις επτά εκκλησίες τα εις εν τι. Ασία χάρις ημίν και ειρήνη από οόν και ο. Ειν και ο ερχόμενος και από τον ύπτα πνευμάτων, αενώπιον του θρόνου αυτού και. Από Ιησού Χριστού, ο μάρτης ο πιστός, ο πρωτότοκος των νεκρών και ο άρχοντων. Βασιλέων της γης του αγαπώντι ημάς και λύσαντι ημάς εκ των αμαρτιών ημών εν τό. Αίματι αυτού και επίησεν ημάς βασιλείαν, ιερείς το Θεό και πατρί αυτού αυτό ειδώ. Ξα και το κράτος εις τους αιώνας τον αιώ. Νόνα μην ιδού έρχεται μετά τον νεφελών και όψεται αυτόν πας οφ. Θαλμός και οι τίνες αυτόν εξεκέ. Δισάν και κόψονται επ' αυτόν. Πάσε άι φίλε της γης ναι αμήν. Εγώ είμαι το α και το ο, λέγει. Κύριος ο Θεός ο ον και ο ειν και ο. Ερχόμενος ο παντοκράτορ εγώ. Ιωάννης ο αδελφός ημών και. Συν κοινωνός εν τη θλίψη και. Βασιλεία και υπομονή εν Ιησού. Εγενόμην εν την ίσοτη καλού. Μένει πάτμο δια των λόγων του. Θεού και την μαρτυρίαν Ιησού. Εγενόμην εν πνεύματι εν. Τη Κυριακέ ημέρα και ή. Κούσα ο πίσω μου, φωνήν. Μεγάλινος σάλπιγγος. Λεγούσις ο βλέπεις γρά ισόν. Εις βιβλίων και πέμ ψών. Τα εις επτά εκκλησίες. Εις Έφεσον και. Εις Σμύρναν και. Εις Πέργαμον και. Εις Θιάτυρα και. Εις Σάρδης και εις Φιλαδέλφιαν και. Εις Λαοδικίαν και. Επέστρεψα βλέπειν τη φωνήν. Έτησε λάλη με τεμού και επίστ. Ρέψας είδων υπταλιχνίας χρή. Σας και εν μέσω των υπταλίχ. Νιονόμιον ίο ανθρώπου εν. Δεδημένον ποδήρι και περιεζός. Μένον προς του ισμαστό εις ζώνην. Χρυσάνι δε κεφαλή αυτού και άι τρίχες. Λευκαίος έριον λευκόνος χιόν και ή. Οφθαλμοί αυτού ως φλόξ πυρός και ή. Πόδες αυτού όμοιοι χαλκολιβάνο ως εν. Καμίνο πεπυρωμένης και η φωνή αυτού. Ως φωνή υδάτων πολλών και έχων εν τι. Δεξ η αχυρή αυτού αστέρας ύπτα και εκ. Του στόματος αυτού ρόμφε αδίστομος. Οξέα εκπορευωμένη και η όψης αυτού. Ως ο ήλιος φαίνει εν τη δυνάμει αυτού. Και ότε είδων αυτόν έπεσα προς τους. Πόδας αυτού ως νεκρός και έθηκεν την. Δεξιάν αυτού επεμέ λέγον μη φοβού. Εγώ ημί, ο πρώτος και ο έσχατος, και ο ζών και εγενόμην νεκρός και ιδού. Ζών ημί εις τους αιώνας τον αιώ, νόν και έχω τας κλείς του θανάτου. Και του άδου γράψον ουν αίδες. Και άισιν και α μέλη γενέστε, με τα ταύτα το μυστήριον των υπτά. Αστέρον ους είδες επί της δεξιάς. Μου και τας υπταλιχνίας. Τας χρυσάς ή επτά αστέ. Ρες άγγελοι των υπτά εκ. Κλησιών ίσιν και άι. Λιχνίε άι ύπτα εκ. Κλησίε ισίν το αγγέλο της εν Εφέσω εκκλησίας. Γράψον τάδε λέγει ο κρατών τους. Επτά αστέρας εν τη δεξία αυτού. Ο περιπατών εν μέσω των επτά λιχνιών των χρυσαίων ύδατα. Έργα σου και των κόπων και την ύπο. Μονήν σου και ότι ου δίνει βαστά. Σε κακούς και επίρασας τους. Λέγοντας αυτούς, αποστόλους, και ουκισίν και ιούρες, αυτούς. Ψευδής και υπομονήν έχεις και. Εβάστασας δια το όνομά μου, και ου και κοπία και σαλα έχω. Κατά σου ότι την αγάπην σου. Την. Πρώτην αφήκες, μνημόνευε ούν. Πόθεν πέπτοκας και μετανόη. Σον και τα πρώτα έργα ποιη. Σον είδε μη έρχομαι εσύ και εκεί. Νήσω την λιχνίαν σου εκτού. Τόπου αυτής εάν μη μετανοεί. Σεις αλλά τούτο έχεις ότι μη. Σεις τα έργα των Νικολαϊτών. Ακάγω μισό ο έχων ουσακού. Σάτο τι το πνεύμα λέγει τάις. Εκκλησίες των οικών τη δω. Σω αυτό φαγήν εκ του ξύλου. Τη ζωής ο έστειν εν το πάρα. Δίσο του Θεού και το αγγέλο της εν Σμύρνη
εκκλησίας. Γράψον τάδε λέγει ο πρώτος και ο έσχα, τος ως εγένετο νεκρός και έζησεν είδα, σου την θλίψην και την πτωχίαν αλλά, πλούσιος ή και την βλασφημίαν εκτών, λεγόν των Ιουδαίους είναι εαυτούς και ουκ, εισήν αλλά συναγωγή του σατανάμι, δεν φοβού αμέλης πάσχην, ιδού. Μέλη βάλειν ο διάβλος εξουμών εις φυλακήν. Ή να πειράστητε και ήξετε θλίψην ημερών 10. Γίνου πιστός, άχρη θανάτου και δώσω. Σιτών, στέφανον της ζωής, ο έχων ους ακουσάτο. Τι το πνεύμα λέγει τα εις εκκλησίες ονικών. Ου μη αδικηθεί εκ του θανάτου του Δευτέρου, ούκε του αγγέλο, τις εν πεγάμο εκκλησίας. Γράψον τάδε λέγει ο, έχον την ρομφέαν, την, δίστομον την οξίαν, η δα, που κατοικείς όπου ο, θρόνος του σατανάκε, κρατείς το όνομά μου και, ουκερνήσω την πίστην. Μου και εν ταΐς ημέρες αντιπάς ο μάρτης, μου, ο πιστός ως απεκτάνθη παροιμήν όπου, ο σατανάς κατοικεί αλέχω κατά σου, ο λιγά ότι έχεις εκεί κρατούντας την δίδα, χιν Βαλαάμ ως εδίδασκεν το Βαλάκ Βαλεΐν, σκάνδαλον ενώπιον των ιών Ισραήλ φάγεΐν, ειδωλόθητα και πορνεύσε, ούτως έχεις. Και σε κρατούντας την δίδα χιν, των Νικολαϊτών ομοίως μετανόη. Σον, ιδε μη, έρχομαι σι ταχύ, και πολεμήσω με ταυτόν εν τι, ρομφέα του στόματός μου ο Χόνους ακουσάτο, τι, το πνεύμα λέ. Γη τάις, εκκλησίες το νικόν τι. Δώσω αυτό του μάνα. Του και κρύη μένου και δώσω. Αυτό ψέφων λευκήν και επί. Την ψέφων όνομα και νον γέγρα. Μένον ο ουδής είδεν ή. Μη λαμβάνων και ήτο αγγέλο της ενθιατήρης εκκλησίας. Γράψον τάδε, λέγει ο Υιός του Θεού ο Έχ, όν τους οφθαλμούς αυτού ως φλόγα-πού, ροζ και οι πόδες αυτού όμοιοι χάλκολοι, βάνω ειδάσου τα έργα και την αγάπην, και την πίστην και την διακονίαν και την, υπομονήν σου και τα έργα σου τα έσχατα, πλείονα των πρώτων αλέχω κατά σου, ότι αφείς την γυναίκα η Εζάβελ η λέγουσα εαυτήν, πρόφετην και διδάσκει και πλάνα τους εμούς δου, λούς πορνεύσε και φαγήν ειδωλόθητα και εδώκα, αυτή χρόνον είναι να μετανοήσει και ου θέλει μετανοεί, σε εκ της πορνείας αυτής ιδού βάλω αυτήν, εις κλίνην και τους μοιχεύοντας με ταυτής εις θλίψην, μεγάλην εάν μη μετανοήσωσιν εκ των έργων αυτής. Και τα τέκνα αυτής αποκτενώ, εν θανάτω και γνώσονται πάσε, αι εκκλησίε ότι εγώ είμαι ο Εραβ, νον νεφρούς και καρδίας και δω, σο ημίν οικάστο κατά τα έργα ημ. Ον ούμιν δε λέγω του εις λυπής του εις, εν θιατήρης όσοι ουκ έχουσιν. Την διδαχήν ταύτην ητίνεσουκ γνώσαν τα βαθέα του σατανά ως. Λέγουσιν ου βάλω εφ' ημάς άλλο, βάρος πλην. Ο έχετε κρατήσατε, αχ, ρίου ανοίξω και ονικών και ότι, ρώνα χρυτέλους τα έργα μου δώσω, αυτό εξουσίαν επί των εθνών και ποιμανέει αυτούς εν ράβδο σιδήρα, ως τα σκεύη τα κεραμικά συντρίβε, τεός καγοήλυφα παρά του πατρός, μου και δώσω αυτό τον αστέρατον. Πρωινόν ο έχων ους ακουσάτο τι το, πνεύμα λέγει τάις εκκλησίες και το, αγγέλο της ενσάρδεσιν εκκλησίας. Γράψον τάδε, λέγει ο έχων τα ύπτα πνεύμα, τα του Θεού και τους ύπτα αστέρα σου δάσου, τα έργα ότι όνομα έχεις, ότι ζεις και νεκρός, υγίνου γρηγορών και στήρισον τα λοιπά, έμελον αποθανήν ουγαριουρικά σου τα έργα πεπληρωμένα ενώπιον του Θεού μου, μνήμονευε ούν πως ήλιφας και οίκους ας. Και τήρη και μετανόησον εάν ούν μη, γρηγορήσεις ήξω ως κλέπτης και ου μη γνωσπίαν ώραν ήξω επισέ, αλλά έχεις ολίγα ονόματα εν σάρδε, σύνα ουκ εμόλυναν τα ημάτια αυτών, και περιπατήσουσιν με τεμού εν λέ, οικουείς ότι άξιοι ήσιν ονικών ούτως. Περιβαλέει τε ενηματίης λευκής και ου μη.
εξαλείψω το όνομα αυτού εκ της βίβλου της ζωής και ομολογήσω το όνομα αυτού ενώπιον του πατρός μου και ενώπιον των αγγέλων αυτού ο έχονους ακουσά το τι το πνεύμα λέγει τάις εκκλησίες και του αγγέλου της εν Φιλαδελφία εκκλησίας. Γράψον τάδε, λέγει ο Άγιος ο αλήθη, νος ο έχων την κλίν Δαβίδ ο ανή, γον και ούδης κλείσει και κλείον, και ούδης ανοίγει ουδά σου τα έργα. Ιδού, δε δώκα ενώπιον σου θύραν νεογμένην ειν ουδής δύναται κλεί, σε αυτήν, ότι μικράν έχεις δύναμην. Και ετήρησάς μου τον λό, γον και ούκ ήρνη σωτό, όνομά μου ιδού, διδώ εκά της συναγωγής του σατανά, των λεγών των ή αυτούς. Ιου δέους είναι και ούκ, ή συν, αλλά ψεύδονται. Ιδού πίσω αυτούς ειναεί, ξουσίν και προσκυνήσουσιν, ενώπιον των ποδών σου και γνωσίν ότι εγώ ηγάπησα σε, ότι ετήρησας των λόγων της είπω, μονές, μου καγώ σε τηρήσω εξτής, ώρας του πειρασμού, της μελούσης, έρχεστε επί της οίκ. Ουμένης όλης πειράσε τους κατ οίκ, ούντας επί της γης έρχομαι τάχου κρά. Τι ο έχεις να μη δεις λάβει τον Στέφαν, όν σου ο νικών ποιήσω αυτόν στήλων, εν το ναό του Θεού μου και έξω ου. Μη εξέλθει έτη και γράψω επ' αυτόν το όνομα του Θεού μου και το όνομα της πόλεως του Θεού μου, της σκένης ή Ιερουσαλήμ η καταβαίνουσα εκ του ου, ρανού από του Θεού μου και το όνομα μου το κενώνω έχω νους ακουσά το τι, το πνεύμα λέγει τα εις εκκλησίες και το αγγέλο της εν Λαοδικία εκκλησίας. Γράψον τάδε λέγει ο αμήν ο Μάρτους, ο πιστός και αληθινός η αρχή της κτή. Σέος του Θεού ιδάσου τα έργα ότι ούτε ψυχρός ή ούτε ζεστός όφελον, ψυχρός εσ ή ζεστός, ούτως ότι χλιαρός, ή και ούτε ζεστός ούτε ψυχρός, μέλωσε εμέσε εκ του στόματός μου, ότι λέγεις ότι πλούσιος. Είμαι και πεπλούτικα, και ουδεν χρίαν έχω και ουκ, είδας ότι σε ιωταλέ, πόρος και ελεηνός και πτωχός και τυφλός και γυμνός, συμβουλεύωση. Αγόράσε παρεμού χρυσίων πεπού, ρωμένων εκ πυρός ειν απλούτησης. Και η μάτια λευκά ειν απεριβάλλει και μη, φανερώθη η εσχήνη της γυμνότητος. Σου και κολύριον έγχρισε τους, οφθαλμού σου ειν αυλεπείς εγώ ο. Σου σε ανφυλώ ελέγχω και πέδου. Ιω ζήλευε, ουν και μετανόησον, ιδού, έστικα επί την θύραν και κρούω, εάν της ακούσει της φωνής μου και ανοίξει την θύραν και εισελεύσω με, προς αυτόν και δίπνήσω με ταυτού, και αυτός με τεμού ονικών δω. Σο αυτό καθίσε με τεμού εν το. Θρόνο μου ως καγώ ενίκησα και εκάθισα με. Τα του πατρός μου εν το θρόνο αυτού, ο έχ. Όνους ακουσάτο, τι το πνεύμα λέγει, τάις έχ. Κλησίες με τα ταύτα είδων και ιδού, θύρα είναι. Ογμένη εν το ουράνο και η φωνή η πρώτη ειν. Ήκουσα ο σάλπιγγος λαλούσις με τεμού λέ. Γον αναβάω δε και δείξωσι αδίγενες θε.